Στην οδό Αχαρνών, ο Γιούρι σταματάει το ταξί. Κάθεται στη θέση του συνοδηγού. Λέει «Εγάλεο». Είναι φτιαγμένος, δεν επικοινωνεί, γέρνει. Που και που ξυπνά και ρωτάει «Όλα καλά?» Ξανακυλάει. Χτυπάει το τηλέφωνο. Μια γυναίκα ακούγεται. «Πού είσαι?» «Στη Βόρεια Θάλασσα έχει ακόμη κρύο. Ακούς?» Γεμίσαμε χθιοτροφία. Βρωμάει. Δεν απαντάει. Το κλείνει. Έξω σουρουπώνει. Κάποτε το ταξί φτάνει στο Εγάλεο. Μα το Εγάλεο δεν του φτάνει. Με λένε Γιούρι. Από τα δάχτυλά μου ρέουν καμένα όνειρα. Το μίσος που πήρα από τη μάνα το επιστρέφω κάθε βράδυ στις τρέπιες μου φλέβες. Είμαι ένα σκουπιδάκι στο ανέμελο βλέμμα σας. Ένα πεταραδάκι στην καλοπληρωμένη ξαπλώστρα σας. Όσο για εκείνο τον πορσελάνινο γλιώδη πολιτισμό σας που με ξεπερνάει σαν μια μικρή κακή παρένθεση. Το ξερνάω. Χάρισμά σας. Σε τότε τη γωνιά δεν έχει αξιοθέατα χωριάτικοι αντιλιακές μουζάκα ξαπλώστρες φέτα. Εδώ έχει κρύο. Εδώ είναι πάντα χειμώνας. Εδώ λες άνθρωπος και απομένεις μάδια χέρια.